Πριν ξεκινήσουμε, θα ήθελα να σας ζητήσω μία μικρή χάρη. Προσπαθώ πολύ να φτάσω το ορόσημο των 1.000 συνδρομητών. Ένας αριθμός που σημαίνει πραγματικά πολλά για μένα. Πατήστε το κουμπί εγγραφή. Είναι μόνο ένα κλικ, αλλά μου δίνει τεράστιο κίνητρο για να συνεχίσω να δημιουργώ βίντεο. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Ένα κρύο πρωινό του Νοεμβρίου του 1274, 80 Ιάπωνες σαμουράι στέκονταν σε μια ανεμοδαρμένη παραλία, βλέποντας 900 πλοία που μετέφεραν 20.000 Μογγόλους πολεμιστές να πλησιάζουν τις ακτές τους. Μέχρι τη δύση του ηλίου, αυτοί οι 80 άνδρες θα ήταν νεκροί, αλλά η θυσία τους θα έσωζε ένα ολόκληρο έθνος από την κατάκτηση. 80 εναντίον 20.000, μια αναλογία 250/1. Αυτή δεν ήταν απλώς μια μάχη. Ήταν το πρώτο ντόμινο σε μια εισβολή που απειλούσε να σβήσει τον ιαπωνικό πολιτισμό για πάντα. Θα κατανοήσετε πως 80 καταδικασμένοι άνδρες άλλαξαν τον ρου της ιστορίας, γιατί οι Μογγόλοι δεν το είδαν ποτέ να έρχεται και πως μια στάση αυτοκτονίας σε ένα ξεχασμένο νησί έσωσε την Ιαπωνία από την πιο ισχυρή αυτοκρατορία στη γη. Θα ανακαλύψετε την τακτική ιδιοφυΐα που κρύβεται μέσα στη φαινομενική τρέλα, τον ψυχολογικό πόλεμο που μετέτρεψε την ήττα σε στρατηγική νίκη και το φαινόμενο της πεταλούδας που οδήγησε στο θρυλικό καμικάζι. Αλλά εδώ είναι αυτό που δεν σας λένε τα βιβλία ιστορίας. Γιατί ο Σόσουκεκούνι επέλεξε τον βέβαιο θάνατο αντί για τη στρατηγική υποχώρηση. Τι μυστικό μήνυμα έστειλαν οι σαμουράι με το σώμα τους? Πώς 80 θάνατοι πολλαπλασιάστηκαν σε χιλιάδες απώλειες των Μογγόλων? Η Μογγολική Αυτοκρατορία δεν είχε χάσει ποτέ. 65 εκατομμύρια νεκροί σε όλη την Ευρασία. Σε 50 χρόνια, οι Μογγόλοι είχαν κατακτήσει το 24% της συνολικής γης της γης. Είχαν τελειοποιήσει την τέχνη της εξόντωσης. Οι πόλεις που αντιστέκονταν σβήνονταν. Ολόκληροι πολιτισμοί εξαφανίστηκαν κάτω από τις οπλές των Μογγόλων. Πώς θα μπορούσαν οι ξεπερασμένες τακτικές της μεσαιωνικής Ιαπωνίας να λειτουργήσουν ενάντια στον πιο προηγμένο στρατό της ιστορίας? Πώς μια σφαγή έγινε μια κραυγή συσπήρωσης που ένωσε ένα έθνος? Ποια προσωπική βεντέτα οδήγησε τον Σόσουκεκούνι να αντιμετωπίσει τους Κορεάτες στρατηγούς που ηγήθηκαν της εισβολής? Επιτρέψτε μου να θέσω το σκηνικό για την πιο μονόπλευρη μάχη στη στρατιωτική ιστορία. Η Ιαπωνία το 1274 ήταν απομονωμένη, φεουδαρχική και εντελώς απροετοίμαστη για αυτό που ερχόταν. Ενώ η αυτοκρατορία των Μογγόλων είχε φέρει επανάσταση στον πόλεμο με την Κινεζική πυρίτιδα, την Κορεατική ναυπηγική και τις Περσικές τακτικές πολιορκίας, οι σαμουράι της Ιαπωνίας εξακολουθούσαν να πολεμούν με αρχαίους κώδικες ατομικής τιμής. Τότε ήρθε το τελεσίγραφο του Κουμπλάι Χάν, «Υποταχθείτε ή καταστραφείτε». Η επιστολή έφτασε το 1268 στάζοντας από απειλή. «Αν αρνηθείτε, θα εισβάλλουμε στη γη σας και θα μάθετε γιατί είμαστε ικανοί». Η απάντηση της Ιαπωνίας συγκλώνησε τον κόσμο. Έδιωξαν τους απεσταλμένους των Μογγόλων χωρίς απάντηση. Όταν ήρθαν περισσότεροι απεσταλμένοι, ο νεαρός αντιβασιλέας της Ιαπωνίας, Χότζο Τοκιμούνε, έκανε το αδιανόητο. Τους αποκεφάλισε. Το μήνυμα ήταν σαφές. Η Ιαπωνία δεν θα γονατίσει ποτέ. Αλλά περιμένετε, γίνεται ακόμα πιο παράλογο. Η Ιαπωνία δεν είχε μόνιμο στρατό, ούτε ενιαία διοίκηση, μόνο διάσπαρτες φυλές που περνούσαν περισσότερο χρόνο πολεμώντας η μία την άλλη, παρά προετοιμαζόμενες για εισβολή. Οι σπουδαιότεροι πολεμιστές τους πολεμούσαν με σπαθιά και τόξα ιδανικά για έντιμες μονομαχίες, άχρηστα απέναντι στις μαζικές τακτικές των Μογγόλων. Εμφανίζεται ο Σόσουκεκούνι, ο δαίμονας της Τσουσίμα, άρχοντας του νησιού που βρισκόταν μεταξύ της Κορέας και της Ιαπωνίας. Διοικούσε μόνο 80 έφυπους σαμουράι. Η ιστορία τον θυμάται ως πεισματάρι, παραδοσιακό, ίσως και ανόητο, αλλά κρυμμένο στα ιστορικά αρχεία είναι κάτι άλλο. Ένας άνθρωπος που κατανοούσε ότι ορισμένες μάχες δεν δίνονται για να κερδιθούν, αλλά για να σταλεί ένα μήνυμα. Η δυναμική της εξουσίας ήταν συγκλονιστική. Η Μογγολική Αυτοκρατορία έλεγχε τα πάντα, από την Πολωνία μέχρι την Κορέα. Είχαν το πιο προηγμένο ναυτικό στον κόσμο, κατασκευασμένο από κατακτημένους Κορεάτες ναυπηγούς. Είχαν κινεζικό πυροβολικό, μουσουλμάνους μηχανικούς και τη συλλογική στρατιωτική γνώση 100 κατακτημένων εθνών. Η Τσουσίμα
δεν ήταν απλώς η πρώτη γραμμή άμυνας της Ιαπωνίας. Ήταν ένα νησί 270, ενός τετραγωνικών μιλίων χωρίς τείχη, χωρίς οχυρώσεις και χωρίς ελπίδα. Οι Μογγόλοι θα μπορούσαν να το παρακάμψουν εντελώς, αλλά ο Κουμπλάι Χάν ήθελε να δώσει ένα παράδειγμα. Ήθελε η Ιαπωνία να βλέπει τα σύνορά της να καίγονται. Αυτό που συνέβη στη συνέχεια συγκλώνησε ακόμη και τους σκληροτράχυλους Μογγόλους, επειδή ο Σόσουκεκούνι είχε ένα σχέδιο. Όχι ένα σχέδιο για να κερδίσει, ένα σχέδιο για να χάσει με τρόπο που θα αντιχούσε στην αιωνιότητα. Θα μετέτρεπε τη στρατιωτική αυτοκτονία σε ψυχολογικό πόλεμο. Η σκηνή είχε στηθεί. Δύο κόσμοι επρόκειτο να συγκρουστούν, η υπολογισμένη βαρβαρότητα της αυτοκρατορίας των Μογγόλων ενάντια στην οπλισμένη τιμή της Ιαπωνίας. Οι σύγχρονοι στρατιωτικοί αναλυτές ανακάλυψαν ότι όλα όσα ακολούθησαν ήταν στην πραγματικότητα σκόπιμα. Κάθε θάνατος προγραμματισμένος, κάθε θυσία υπολογισμένη. Αλλά πώς σταματάς μια δύναμη εισβολής που δεν έχει ιτηθεί ποτέ? Η μογγολική αρμάδα που εμφανίστηκε στα ανοιχτά της ακτής της Τσουσίμα αψηφούσε την κατανόηση. 900 πλοία εκτείνονταν στον ορίζοντα, 20.000 στρατιώτες, 15.000 άλογα. Ο μεγαλύτερος στόλος εισβολής που είχε δει ποτέ ο κόσμος και ήταν μόνο η αρχή. Σκεφτείτε αυτό το συγκλονιστικό γεγονός. Το μογγολικό σύνθετο τόξο μπορούσε να σκοτώσει στα 350 μέτρα, τριπλάσια απόσταση από τα ιαπωνικά τόξα. Είχαν βόμβες κρότου, πρώιμες χειροβομβίδες που εκρήγνυνταν με θόρυβο και θραύσματα, δηλητηριασμένα βέλη σχεδιασμένα να σκοτώνουν ακόμη και με επιφανειακά τραύματα, καταπέλτες που μπορούσαν να κατεδαφίσουν ξύλινες κατασκευές από την ακτή. Το τεχνολογικό χάσμα ήταν σαν να φέρνεις αυτόματα όπλα σε μονομαχία με σπαθιά. Αλλά δεν ήταν μόνο τα όπλα, ήταν το δόγμα. Οι Μογγόλοι πολεμούσαν ως μονάδες, συντονισμένοι από τύμπανα και σημαίες. Χρησιμοποιούσαν εικονικές υποχωρήσεις, περικυκλώσεις και ψυχολογικό πόλεμο. Είχαν κατακτήσει πολιτισμούς πολύ πιο προηγμένους από την Ιαπωνία. Απέναντι σε αυτό, στάθηκαν οι 80 σαμουράι του Σόσουκεκούνι. Οπλισμένοι με σπαθιά κατάνα, όπλα ναγκινάτα και παραδοσιακά ασύμετρα τόξα. Φορούσαν περίτεχνες πανοπλίες, σχεδιασμένες για ατομική μάχη, βαριές και περιοριστικές σε σύγκριση με το μογγολικό δέρμα. Τα άλογά τους ήταν μικρότερα, εκτρεφόμενα για ορεινό πόλεμο, όχι για επιθέσεις στις στέπες. Αλλά εδώ είναι αυτό που δεν σας λένε τα βιβλία ιστορίας για αυτούς τους άνδρες. Κάθε σαμουράι δεν ήταν απλώς πολεμιστής, ήταν ποιητές, καλλιγράφοι, σπουδαστές του βουδισμού και του σιντοϊσμού. Ξόδεψαν χρόνια τελειοποιώντας τεχνικές σπαθιού που θα ήταν άχρηστες ενάντια στις καταιγίδες βελών των Μογγόλων. Έζησαν σύμφωνα με τον Μπουσίντο το δρόμο του πολεμιστή, που απαιτούσε θάνατο πριν από την ατιμία. Τα προφίλ των διοικητών αποκαλύπτουν τις απίθανες πιθανότητες. Επικεφαλής της μογγολικής δύναμης, ο Λιου Φουχέγκ, βετεράνος εκστρατιών σε όλη την Κίνα. Ο αναπληρωτής του, ο Χονγκ Νταγκού, είχε συντρίψει εξεγέρσεις από το Βιετνάμ μέχρι το Θιβέτ. Οι Κορεάτες στρατηγοί Κιμ Μπαγκεόγκ και Πακ Γιόν διοικούσαν στρατιώτες που είχαν περάσει μια ζωή τελειοποιώντας ναυτικές εισβολές. Απέναντί τους, ο Σόσουκεκούνι, ηλικίας 41 ετών, που δεν είχε ποτέ πολεμήσει σε μάχη μεγαλύτερη από μια αψιμαχία φυλών. Οι υπολοχαγοί του ήταν τοπικοί ευγενείς εκπαιδευμένοι σε τελετές περισσότερο παρά σε στρατηγική. Ο αριθμός είναι συγκλονιστικός. Οι Μογγόλοι είχαν περισσότερους στρατηγούς από όσους σαμουράι είχε η Τσουσίμα. Κι όμως, σε εκείνη τη στιγμή βέβαιου θανάτου, συνέβη κάτι εκπληκτικό. Τα αρχαιολογικά στοιχεία αποκαλύπτουν κάτι ανατριχιαστικό. Τις ημέρες πριν από την εισβολή, ο Σουκεκούνι συγκέντρωσε τους 80 σαμουράι του για τελετουργικό εξαγνισμό. Έγραψαν ποίηματα θανάτου. Είπαν αντίο στις οικογένειές τους. Προετοίμασαν τις ψυχές τους για αυτό που ερχόταν. Επειδή ο Σουκεκούνι ήξερε κάτι που δεν ήξεραν οι Μογγόλοι. Η γεωγραφία καθιστούσε την Τσουσίμα ευάλωτη, μια επίπεδη παραλία ιδανική για αποβίβαση στρατευμάτων, χωρίς φυσικές άμυνες, χωρίς μέρος για υποχώρηση. Αλλά αυτή η ευπάθεια θα μπορούσε να γίνει παγίδα. Όχι μια φυσική παγίδα, μια ψυχολογική παγίδα. Οι τελετουργίες πριν από τη μάχη μιλούν από μόνες τους. Ενώ οι Μογγόλοι προετοίμαζαν εξοπλισμό πολιορκίας και μετρούσαν βέλη,
Οι σαμουράι ακονίζανε σπαθιά που ήξεραν ότι με τα βίας θα χρησιμοποιούσαν. Γυάλισαν πανοπλίες που δεν θα τους έσωζαν. Τάισαν άλογα που θα πέθαιναν κάτω από αυτούς. Τότε ήρθε η στιγμή που τα άλλαξε όλα. Αυγή, 4η Νοεμβρίου 1274. Τα τύμπανα των Μογγόλων αντιχούσαν πάνω από το νερό. Η εισβολή είχε ξεκινήσει. Από τις σκοπιές της Τσουσίμα, οι φρουροί μετρούσαν πλοία μέχρι που έχασαν το μέτρημα. Ο ορίζοντα έγινε μαύρος από τον πόλεμο. Καθώς ξημέρωνε η 4η Νοεμβρίου του 1274, δύο κόσμοι επρόκειτο να συγκρουστούν, 5:47 το πρωί. Το πρώτο φως αποκάλυψε το ακατόρθωτο. Η ίδια η θάλασσα φαινόταν να κινείται προς την Τσουσίμα. 900 πλοία σε σχηματισμό επίθεσης, τα κορεάτικα σκαριά τους να σκίζουν την πρωινή ομίχλη. Από τις σκοπιές, οι Ιάπωνες φρουροί έστειλαν σήματα με καθρέφτες στην ενδοχώρα. Εχθρός αμέτρητος. Φανταστείτε το. Στέκεστε σε εκείνη την παραλία βλέποντας τον θάνατο να πλησιάζει με 8 κόμβους. Ο ήχος φτάνει σε εσάς πρώτα, πολεμικά τύμπανα Μογγόλων, συγχρονισμένα σε όλο τον στόλο, δημιουργώντας έναν χτύπο καρδιάς της καταστροφής. Στη συνέχεια, κορεάτικα πολεμικά τραγούδια, 20.000 φωνές που υπόσχονται εξόντωση. Το άλογό σας κινείται νευρικά από κάτω σας. Οι έπμυροι, οι 79 αδελφοί σας στα όπλα στέκονται σιωπηλοί, γνωρίζοντας ότι αυτές είναι οι τελευταίες τους ώρες. 6:15 το πρωί. Ο Σόσου Κεκούνι συγκαλεί το τελευταίο του πολεμικό συμβούλιο. Οι στρατηγοί του προτείνουν τη λογική αντίδραση, υποχώρηση στην ενδοχώρα, αναγκάζοντας τους Μογγόλους να πολεμήσουν σε δύσκολο έδαφος, κερδίζοντας χρόνο για ενισχύσεις. Αλλά ο Σουκεκούνι αποκαλύπτει την εκπληκτική του απόφαση. Πολεμάμε στην παραλία. Πολεμάμε εκεί που μπορούν να μας δουν. Πολεμάμε εκεί όπου οι θάνατοί μας θα αντιχούν πιο δυνατά. 7:30 το πρωί. Τα πρώτα αποβατικά σκάφη των Μογγόλων χτυπούν την παραλία Κομόντα. Αυτό που ακολούθησε αψήφισε όλους τους νόμους του πολέμου. Οι Σαμουράι, ακολουθώντας την αρχαία παράδοση, έστειλαν τον νεότερο πολεμιστή τους μπροστά, τον 16χρονο Τάιρανο Καγκετάκα, για να προκαλέσει τον εχθρό σε μονομαχία. Ανακοίνωσε την καταγωγή του, τα επιτεύγματά του, την πρόκλησή του σε οποιονδήποτε Μογγόλο αρκετά γενναίο για να τον αντιμετωπίσει. Η απάντηση των Μογγόλων κατέστρεψε τους Ιαπωνικούς κώδικες τιμής για πάντα. Δεν εμφανίστηκε κανένας πρωταθλητής. Αντίθετα, ο ουρανός σκοτίνιασε από βέλη. 1000 βέλη μετέτρεψαν τον Τάιρα σε ανθρώπινο μαξιλαράκι για καρφίτσες. Πέθανε πριν ολοκληρωθεί η πρόκλησή του. Τα λόγια του κυριολεκτικά κόπηκαν από κορεάτικα βέλη. Αλλά κρυμμένη στο μακελιό ήταν μια κίνηση ιδιοφυΐας. Αυτό δεν ήταν μεσαιωνική βλακεία. Ήταν υπολογισμένη ψυχολογία. Κάθε σαμουράι που πέθαινε ακολουθώντας τον κώδικα Μπουσίντο έστελνε ένα μήνυμα. Δεν θα προσαρμοστούμε. Δεν θα εξυγχρονιστούμε. Θα πεθάνουμε όπως ζήσαμε. Και αυτό τρόμαξε τους Μογγόλους περισσότερο από οποιαδήποτε στρατιωτική καινοτομία. 8:45 το πρωί. Το προγεφύρωμα των Μογγόλων επεκτάθηκε ραγδαία. Βόμβες κρότου εξεράγησαν ανάμεσα στα ιαπωνικά άλογα προκαλώντας πανικό. Δηλητηριασμένα βέλη βρήκαν κενά στην πανοπλία των Σαμουράι. Το κορεατικό πεζικό σχημάτισε τείχη από ασπίδες που τα σπαθιά των Σαμουράι δεν μπορούσαν να διαπεράσουν. Η τεχνολογική αναντιστοιχία ήταν απόλυτη. Τότε συνέβη κάτι που οι στρατιωτικοί ιστορικοί ακόμα δεν μπορούν να εξηγήσουν. Καθώς τα χωριά καίγονταν πίσω τους, ο Σουκεκούνι είχε διατάξει τους πολίτες να εκενώσουν και να πυρπολίσουν τα πάντα. Οι 80 Σαμουράι σχημάτισαν μια ενιαία γραμμή στην παραλία. Όχι αμυντική θέση. Όχι τακτικό σχηματισμό. Μια γραμμή παρέλασης, σαν να προετοιμάζονταν για τελετή παρά για σφαγή. Ο Χονγκ Νταγκού, παρακολουθώντας από το πλοίο διοίκησής του, φέρεται να ρώτησε το μεταφραστή του 3 φορές. Τι κάνουν? Η απάντηση δεν έβγαζε νόημα. Προετοιμάζονται να πεθάνουν όμορφα. 9:30 το πρωί. Το μοτίβο καθιερώθηκε. Μεμονωμένοι Σαμουράι ξεχύνονταν μπροστά, ανακοίνωναν τον εαυτό τους και πέθαιναν κάτω από πυραβελών. Κάθε θάνατος έπαιρνε πολύτιμα λεπτά. Κάθε τελετή ανάγκαζε τα μογγολικά στρατεύματα να παρακολουθούν πολεμιστές να επιλέγουν το θάνατο έναντι της λογικής τακτικής. Ο ψυχολογικός αντίκτυπος ήταν άμεσος.
Οι Μογγόλοι κληρωτοί, πολλοί από αυτούς Κινέζοι και Κορεάτες αναγκασμένοι σε υπηρεσία, άρχισαν να ψιθυρίζουν για Ιάπωνες δαίμονες που αγαπούσαν τον θάνατο περισσότερο από τη ζωή. Αλλά περιμένετε. Γίνεται ακόμα πιο παράλογο. Οι εκενώσεις αμάχων αποκάλυψαν τη βαθύτερη στρατηγική του Σουκεκούνι. Είχε διατάξει συγκεκριμένα μοτίβα εκένωσης, διασφαλίζοντας ότι οι πρόσφυγες θα ήταν ορατοί στους ανιχνευτές των Μογγόλων. Το μήνυμα. Αυτοί δεν είναι πολεμιστές που υπερασπίζονται πόρους. Αυτοί είναι φανατικοί που υπερασπίζονται ιδέες. Κάθε Ιάπωνας που σκοτώνεται θα πεθαίνει έτσι. Κάθε παραλία, κάθε χωριό, κάθε πόδι γης θα σας κοστίσει πολεμιστές. Η στρατηγική του καμένου χωριού δημιούργησε τακτικά προβλήματα στους Μογγόλους. Ο καπνός εμπόδιζε την ορατότητα. Οι φλόγες απέτρεπαν τις επιθέσεις ιππικού μέσα από κατοικημένες περιοχές. Η καμένη γη σήμαινε μία άμεσο ανεφοδιασμό από την κατακτημένη περιοχή. Ο Σουκεκούνι είχε μετατρέψει την αδυναμία του νησιού του σε ψυχολογικό πόλεμο. 10 και 15 το πρωί. 3 ώρες μετά την εισβολή, οι μογγολικές δυνάμεις είχαν δημιουργήσει ένα ασφαλές προγεφύρωμα. Οι απώλειές τους λιγότερες από 50. Απώλειες της Ιαπωνίας, 23 σαμουράι νεκροί. Ο καθένας πεθαίνοντας σε τελετουργικές επιθέσεις που δεν πέτυχαν τίποτα από άποψη τακτικής. Στη συνέχεια, ο Σουκεκούνι έδωσε μια διαταγή που αψήφισε κάθε στρατιωτική λογική. Αντί για αποσπασματικές επιθέσεις αυτοκτονίας, όλοι οι εναπομείναντες σαμουράι θα επιτίθονταν μαζί. Όχι σε έξυπνους σχηματισμούς που θα μπορούσαν να επιτύχουν τακτικό ευνηδιασμό, ούτε χρησιμοποιώντας το έδαφος ή τον χρόνο προς όφελός τους. Μια μετοπική επίθεση στην ανοιχτή παραλία στα δόντια της πιο αποτελεσματικής μηχανής δολοφονίας στη γη. Οι Μογγόλοι τυμπανιστές αύξησαν το ρυθμό σηματοδοτώντας ότι οι εχθροί πλησίαζαν. Οι τοξότες έβαλαν τα βέλη. Το πεζικό στήριξε τις ασπίδες. Αυτό που ακολούθησε θα έμενε στην ιστορία για 750 χρόνια. 10 και 27 το πρωί. Ο Σουκεκούνι σήκωσε την πολεμική του βεντάλια. 57 σαμουράι σχημάτισαν μια ενιαία γραμμή. 23 είχαν ήδη πέσει σε ατομικές επιθέσεις. Τα άλογα τους χτυπούσαν τα πόδια και ρουθούνιζαν νιώθοντας αυτό που ερχόταν. 200 μέτρα ανοιχτής παραλίας εκτείνονταν ανάμεσα σε αυτούς και 20.000 Μογγόλους εισβολής. Το Τσουγκέκι, η πολεμική κραυγή του Σουκεκούνι, έσχισε τον πρωινό αέρα. 57 άλογα ξεχύθηκαν μπροστά. Οι αναβάτες τους φώναζαν ποίηματα θανάτου και ονόματα οικογενειών. Ο ήχος ήταν αρχαίγονος. Οπλές σαν βροντές. Άνδρες να βρυχώνται την καταγωγή τους στον ουρανό. Ο μεταλλικός ήχος των συρμένων κατάνα που έπιαναν το φως του ήλιου. Η απάντηση των Μογγόλων ήταν μηχανική και καταστροφική. Τα σήματα από τα τύμπανα συντόνισαν 3 ομοβροντίες. Η πρώτη ομοβροντία στα 150 μέτρα. Τα βέλη σκοτίνιασαν τον ουρανό σαν μια πανούκλα ακρίδων. Σαμουράι έπεσαν. Άλογα ούρλιαζαν και κατρακυλούσαν. Δεύτερη ομοβροντία στα 100 μέτρα. Πιο ακριβής. Στοχευμένη σε κενά στην πανοπλία. Τρίτη ομοβροντία στα 50 μέτρα. Εξόντωση εξ επαφής. Αλλά τότε ήρθε η πρώτη ανατροπή. 31 σαμουράι κατάφεραν με κάποιο τρόπο να διαπεράσουν την καταιγίδα βελών. Χτύπησαν την πρώτη γραμμή των Μογγόλων σε πλήρη καλπασμό. Και ξαφνικά οι ατομικές ικανότητες μάχης είχαν σημασία. Τα κατάνα, τέλεια ζυγισμένα για έφυπο πόλεμο, έκοβαν μέσα από τους Κορεάτες λογχοφόρους. Όπλα ναγκινάτα, που αιωρούνταν από τα άλογα, θρημάτιζαν τα τείχη των ασπίδων. Τα μαθηματικά ήταν απλά. Το αποτέλεσμα δεν ήταν. 31 σαμουράι ανάμεσα σε 20.000 θα έπρεπε να είχαν κατακλειστεί αμέσως. Αντίθετα, χάραξαν μια αιματηρή σφήνα βάθους 50 μέτρων στις μογγολικές γραμμές. Πώς? Η απάντηση βρισκόταν στην πυκνότητα του μογγολικού σχηματισμού. Στριμωγμένοι για τις ομοβροντίες βελών, οι πεζικάριοι δεν μπορούσαν να κάνουν ελιγμούς. Τα φύλλα πυρά έγιναν πραγματικός κίνδυνος. Οι Μογγόλοι τοξότες δεν μπορούσαν να ρίξουν χωρίς να χτυπήσουν τους δικούς τους ανθρώπους. Ο μεγαλύτερος αδελφός του Τάιραν ο Καγκετάκα, ο Καγκεχίρο, σκότωσε 7 Μογγόλους προτού μια κινεζική λόγχη βρει την καρδιά του αλόγου του. Καθώς έπεφτε, εκτέλεσε Καϊσάκου τελετουργικό αυτοαποκεφαλισμό κάθετος ξεκύλιασμα αντί να συλληφθεί.
Η πράξη παρέλυσε τους κοντινούς εχθρούς που δεν είχαν δει ποτέ έναν άνθρωπο να επιλέγει έναν τέτοιο θάνατο, ενώ τα σπαθιά του εχθρού ήταν διαθέσιμα. Εδώ είναι που η ιστορία παίρνει μια σκοτεινή τροπή. Οι Μογγόλοι διοικητές, αναγνωρίζοντας τον κίνδυνο να αφήσουν τους σαμουράι να διεισδύσουν στις γραμμές τους, διέταξαν στρατηγική απόσυρση. Τα τύμπανα σηματοδότησαν τον ελιγμό. Το κορεατικό πεζικό άρχισε να κάνει πίσω σε εξασκημένο σχηματισμό. Αλλά οι σαμουράια είχαν ένα τελευταίο χαρτί να παίξουν. Αντί να επιτρέψουν την απόσυρση, ξεπέζεψαν. Με τα πόδια, με βαριά πανοπλία, στην άμμο, επιτέθηκαν βαθύτερα στις εχθρικές γραμμές. Ήταν αυτοκτονία. Αλλά ήταν υπολογισμένη αυτοκτονία. Ο Χονγκ Νταγκού παρακολουθούσε από τη θέση διοίκησής του, όλο και πιο ενοχλημένος. Ο διερμηνέας του εξήγησε: «Αναζητούν τον θάνατο μέσα στις τάξεις σας. Πιστεύουν ότι το να πεθάνουν περικυκλωμένοι από εχθρούς εγγυάται την αιώνια τιμή». Ο Μογγόλος στρατηγός έφτισε με αηδία: «Τότε δώστε τους αυτό που θέλουν». 10:41 το πρωί. Βόμβες κρότου πυροδοτήθηκαν ανάμεσα στους σαμουράι. Μόνο οι διασύσεις σκότωσαν 3. Η πανοπλία τους δεν παρήχε καμία προστασία έναντι της υπερπίεσης. Δηλητηριασμένα βέλη βρήκαν κάθε κενό. Κορεατικά ρόπαλα συνέθλιψαν κράνη. Το τεχνολογικό πλεονέκτημα τελικά επιβλήθηκε. Αλλά τότε ήρθε η ανατροπή νούμερο 2. Καθώς οι σαμουράι πέθαιναν, δεν έπεφταν απλώς. Εκτελούσαν τελετουργίες θανάτου. Ακόμη και θανάσιμα τραυματισμένοι προσπαθούσαν να γράψουν τα τελευταία ποίηματα με το αίμα τους σε κομμάτια πανοπλίας. Πέθαιναν κοιτάζοντας τον εχθρό, ποτέ δεν έδειχναν την πλάτη τους. Κάποιοι κρατούσαν θέσεις στα γόνατά τους μετά το θάνατο. Στηριγμένοι από την πανοπλία και τη δύναμη της θέλησης. Ο ψυχολογικός αντίκτυπος στους Μογγόλους κληρωτούς ήταν άμεσος. Αυτοί δεν ήταν απλώς πολεμιστές. Ήταν κάτι άλλο. Κάτι που επέλεγε τον θάνατο ως νίκη. Ψίθυροι εξαπλώθηκαν στις τάξεις. Δαίμονες. Πνεύματα. Μη ανθρώπινα. Οι σύγχρονοι στρατιωτικοί αναλυτές ανακάλυψαν την πραγματική ιδιοφυΐα. Κάθε τελετουργικός θάνατος έπαιρνε χρόνο. Κάθε τελετή καθυστερούσε τη μογγολική προέλαση. Μέχρι τις 11 το πρωί, η εισβολή ήταν 3 ώρες πίσω από το πρόγραμμα. Τα πλοία ανεφοδιασμού περίμεναν ανοιχτά. Τα κύματα ενισχύσεων συσσωρεύονταν. Ολόκληρο το χρονοδιάγραμμα της εισβολής, που βασιζόταν στη γρήγορη νίκη και στη χρήση της Τσουσίμα ως προωθημένης βάσης, άρχισε να καταρρέει. 11:13 το πρωί. Μόνο 12 σαμουράι παρέμεναν όρθιοι. Ο Σόσου και Κούνι ανάμεσά τους. Είχαν διεισδύσει τόσο βαθιά στις μογγολικές γραμμές, που βρίσκονταν τώρα κοντά στη θέση της εχθρικής διοίκησης. Αυτό που συνέβη στη συνέχεια συγκλώνησε ακόμη και τους σκληροτράχυλους Μογγόλους. Ο Σουκεκούνι εντόπισε το λάβαρο του Κορεάτη στρατηγού Κιμ Μπανγκ Γιόγκ. Αντί να αναζητήσουν διαφυγή, οι 12 επιζώντες σχημάτισαν μια σφήνα και επιτέθηκαν κατευθείαν στην ομάδα διοίκησης. Ήταν ακατόρθωτο. Εκατοντάδες επίλεκτοι φρουροί περιέβαλαν τους στρατηγούς. Αλλά το ακατόρθωτο ήταν το θέμα της ημέρας. Η τελική επίθεση ήταν καθαρή τρέλα μπουσίντο. Ο Σουκεκούνι κατέριψε προσωπικά 3 φρουρούς, προτού ένα κορεάτικο σπαθί βρει το μυρό του. Ξεπεζεμένος, Παβάνα, αιμορραγώντας, συνέχισε με τα πόδια. Οι αναπομείναντες άνδρες του ακολούθησαν. Κάθε βήμα μια περιφρόνηση της στρατιωτικής λογικής. Οι επιστήμονες υπολόγισαν τη μαθηματική αδυναμία. 12 εξαντλημένοι άνδρες με κατεστραμμένες πανοπλίες επιτίθενται μέσα από 300 ξεκούραστους φρουρούς. Κατάφεραν να φτάσουν στα 30 μέτρα. Αρκετά μακριά ώστε ο Κιμ Μπανγκ Γιόγκ να δει τα μάτια του Σουκεκούνι για να καταλάβει το μήνυμα. Κάθε νησί θα είναι έτσι. Κάθε Ιάπωνας θα πεθαίνει έτσι. 11:19 το πρωί. Ο Σουκεκούνι έπεσε στα γόνατά του. 17 πληγές καθιστούσαν το να στέκεται όρθιος αδύνατο. Αλλά ακόμη και τότε, ερμήνευσε το Καϊσέκι διατηρώντας οπτική επαφή με τον Κιμ Μπανγκ Γιόγκ, αργότερα στην πανοπλία του διάβασαν. Ο πρωινός παγετός λιώνει για να αποκαλύψει το ατσάλι από κάτω. Ο τελευταίος σαμουράι έπεσε στις 11:24 το πρωί. Η μάχη της παραλίας Κομόντα είχε διαρκέσει λιγότερο από 4 ώρες. 80 σαμουράι ήταν νεκροί,
αλλά ο πραγματικός αριθμός θα σας σοκάρει. Οι απώλειες των Μογγόλων ξεπέρασαν τους 300 με άλλους 200 τραυματίες. Ένα πλεονέκτημα δύναμης 250-1 είχε αποδώσει μόνο μια αναλογία απολειών 4-1. Αλλά περιμένετε, υπάρχουν κι άλλα. Οι τραυματισμένοι Μογγόλοι αφηγούνταν ανησυχητικές ιστορίες. Σαμουράι που πολέμησαν με θανάσιμες πληγές, πολεμιστές που χαμογελούσαν ενώ πέθαιναν, άνδρες που έμοιαζαν να καλωσορίζουν τον θάνατο σαν εραστή. Η ψυχολογική ζημιά εξαπλώθηκε σαν πανούκλα στις τάξεις των κληρωτών. Τότε ήρθε η στιγμή που οι στρατιωτικοί ιστορικοί ακόμα συζητούν. Καθώς οι μογγολικές δυνάμεις ανασυντάσσονταν και προετοιμάζονταν να προχωρήσουν στην ενδοχώρα, ανακάλυψαν κάτι που άλλαξε τα πάντα. Τα σώματα των σαμουράι δεν είχαν πέσει τυχαία. Είχαν πεθάνει σε σχηματισμό, δημιουργώντας ένα βέλος που έδειχνε προς την ενδοχώρα. Ακόμη και στο θάνατο, οδηγούσαν τον εχθρό προς τα εμπρός βαθύτερα στην Ιαπωνία. Το μήνυμα ήταν σαφές. «Ελάτε, ακολουθήστε μας στον θάνατο. Κάθε βήμα προς τα εμπρός είναι ένα βήμα στην κόλαση. Έχουμε 10.000 περισσότερους πολεμιστές που θα πεθάνουν ακριβώς έτσι». Η προέλαση των Μογγόλων, που ήταν προγραμματισμένη να διεισδύσει 10 μίλια στην ενδοχώρα μέχρι το Σούρουπο, σταμάτησε στην παραλία. Καθώς έπεσε ο τελευταίος σαμουράι, κάτι απροσδόκητο συνέβη στις τάξεις των Μογγόλων. 11:30 το πρωί. Η παραλία σίγησε, εκτός από τα βογγητά των τραυματιών και το σκάσιμο των κυμάτων. 80 σαμουράι κοίτονταν νεκροί, τα σώματά τους σχημάτιζαν ένα γκροτέσκο μνημείο μάταιου θάρρους. Η νίκη ήταν πλήρης, ή μήπως όχι. Τα πτώματα που ανακαλύφθηκαν αποκάλυψαν κάτι που πάγωσε τους Μογγόλους διοικητές. Κάθε σαμουράι είχε ράψει μια λευκή λωρίδα υφάσματος στην πανοπλία του, τα νεκρικά σαβανά τους. Είχαν έρθει στην παραλία ήδη ντυμένοι για θάνατο. Αυτό δεν ήταν απελπισία, ήταν προμελέτη. Οι πλήρεις στατιστικές εξόντωσης έλεγαν δύο ιστορίες. Οι ιαπωνικές απώλειες, 80 σαμουράι, ποσοστό απολειών 100%. 200 άμαχοι βοηθητικοί που είχαν αρνηθεί την εκένωση, επιλέγοντας να πεθάνουν υποστηρίζοντας τους άρχοντές τους. Σύνολο, 280 νεκροί. Ολόκληρη η γενιά της πολεμικής τάξης της Τσουσίμα σβήστηκε. Αλλά οι απώλειες των Μογγόλων αψηφούσαν κάθε εξήγηση. 312 νεκροί, 247 τραυματίες, σχεδόν 500 απώλειες που προκάλεσαν ήττα σε 80 άνδρες. Το χειρότερο, στους νεκρούς περιλαμβάνονταν 43 αξιωματικοί, άνδρες που είχαν ηγηθεί από την πρώτη γραμμή και το πλήρωσαν. Οι τραυματίες έλεγαν ιστορίες που σκόρπιζαν φόβο. Σαμουράι που πολεμούσαν χωρίς κεφάλια, που σκότωναν ενώ πέθαιναν, που γελούσαν με τον θάνατο. Εδώ είναι αυτό που δεν σας λένε τα βιβλία ιστορίας. Η απάντηση των Μογγόλων αποκάλυψε το κρίσιμο λάθος τους. Αντί να προχωρήσουν αμέσως στην ενδοχώρα, πέρασαν 6 ώρες ειρηνεύοντας την περιοχή της παραλίας. Έκαψαν χωριά που είχαν ήδη εκενωθεί. Εκτέλεσαν αμάχους που είχαν μείνει πίσω, ηλικιωμένους και ανάπηρους, που είχαν επιλέξει το θάνατο αντί για τη φυγή. Ο Κιμ Μπανκ Γιόγκ διέταξε φρικαλαιότητες που είχαν σκοπό να τρομοκρατήσουν. Κεφάλια σε δώρατα, σώματα ακροτηριασμένα και εκτεθειμένα. Το μήνυμα, αυτό συμβαίνει σε όσους αντιστέκονται, αλλά είχε παρεξηγήσει εντελώς την ιαπωνική ψυχολογία. Κάθε φρικαλαιότητα βιώθηκε από κρυμμένους ανιχνευτές που μετέφεραν λεπτομερείς αναφορές στην ηπειρωτική χώρα. Τα γραπτά που ανακαλύφθηκαν άλλαξαν τα πάντα. Οι τελικές διαταγές του Σουκεκούνι, που βρέθηκαν στο σώμα του υπολοχαγού του, περιείχαν λεπτομερείς πληροφορίες σχετικά με τις τακτικές, τα όπλα και τις αδυναμίες των Μογγόλων. Είχε μετατρέψει τους άνδρες του σε δύναμη αναγνώρισης, συγκεντρώνοντας πληροφορίες που άξιζαν 1000 ζωές. Τα αρχαιολογικά στοιχεία αποκαλύπτουν κάτι ανατριχιαστικό. Οι Σαμουράι είχαν χαράξει μηνύματα στην πανοπλία τους πριν από τη μάχη. Όχι προσευχές για νίκη, αλλά τεχνικές σημειώσεις. Τα βέλη είναι αναποτελεσματικά ενάντια στη δερμάτινη πανοπλία στα 30 μέτρα. Οι επιθέσεις αλόγων μπορούν να διαπεράσουν τα τείχη των ασπίδων στις ενώσεις. Οι βόμβες κρότου έχουν καθυστέρηση 3 δευτερολέπτων. Οι άμεσες ενέργειες των Μογγόλων δημιούργησαν απρόβλεπτες συνέπειες. Μογγόλοι στρατιώτες που λαιλατούσαν σώματα σαμουράι
Βρήκαν προσωπικά αντικείμενα που εξανθρώπισαν τον εχθρό. Ποίηματα για παιδιά, γράμματα από συζύγους, ζωγραφιές του σπιτιού. Οι δαίμονες ήταν άνδρες, πατέρες, σύζυγοι. Άνδρες που είχαν επιλέξει να πεθάνουν παρά να δουν τις οικογένειές τους σκλαβωμένες. 3 το μεσημέρι. Το μήνυμα έφτασε στην ηπειρωτική Ιαπωνία μέσω ενός ψαροκάικου που επέζησε. Η αναφορά του ανιχνευτή ήταν σκληρή. Η Τσουσίμα έπεσε. Όλοι οι σαμουράι νεκροί. Ο αριθμός των εχθρών επιβεβαιώθηκε σε 20.000 και πλέον. Η εισβολή είναι επικείμενη. Αλλά επισυναπτόταν η πληροφόρηση του Σουκεκούνι, που άξιζε περισσότερο από κάθε στρατό. Η ανάλυση του απολογισμού των νεκρών παρήχε κρίσιμα δεδομένα. Μογγολικά βέλη πιο αποτελεσματικά στα 50 με 100 μέτρα. Βόμβες κρότου, καταστροφικές, αλλά με περιορισμένη προσφορά. Το ιππικό των Μογγόλων δυσκολευόταν στην άμμο και στο περιορισμένο έδαφος. Κρίσιμη αδυναμία, οι μογγολικές δυνάμεις εξαρτώνταν από τη συνεργασία των κληρωτών. Η σύγχρονη ιατροδικαστική ανάλυση του πεδίου της μάχης αποκαλύπτει την τακτική ιδιοφυΐα που κρύβεται στη φαινομενική τρέλα. Τα μοτίβα επίθεσης των σαμουράι ανάγκασαν τους Μογγόλους να ξοδέψουν περίπου 40.000 βέλη, σχεδόν ολόκληρο το αρχικό τους απόθεμα. Η παρατεταμένη μάχη στην παραλία είχε εξαντλήσει τα αποθέματα βομβών κρότου που προορίζονταν για πολιορκίες κάστρων. Αλλά εδώ είναι η ανατροπή που κανείς δεν είδε να έρχεται. Ο ψυχολογικός πόλεμος είχε λειτουργήσει τέλεια. Εκείνη τη νύχτα, τα στρατόπεδα των Μογγόλων ήταν γεμάτα νευρικούς κληρωτούς που έλεγαν ιστορίες για Ιάπωνες δαίμονες. Κορεάτες ναύτες ψιθύριζαν για καταραμένα νερά. Κινέζοι μηχανικοί αναρωτιούνταν τι είδους οχυρώσεις περίμεναν στην ηπειρωτική χώρα, αν οι υπερασπιστές μιας ανοχήρωτης παραλίας είχαν πολεμήσει τόσο άγρια. 5 το απόγευμα. Καθώς πλησίαζε η δύση του ηλίου, ο Κιμ Μπανκ Γιόγκ πήρε τη μοιραία απόφαση. Αντί για την προγραμματισμένη άμεση προέλαση για τη δημιουργία προωθημένης βάσης, οι μογγολικές δυνάμεις θα στρατοπέδευαν στην παραλία για τη νύχτα. Χρειάζονταν ξεκούραση, ανεφοδιασμό και, το σημαντικότερο, χρόνο για να επεξεργαστούν αυτό που είχε συμβεί. Ο απόϊχος αποκάλυψε την πραγματική ιδιοφυΐα. 80 θάνατοι είχαν αγοράσει στην Ιαπωνία 18 κρίσιμες ώρες. Μηνύματα έτρεχαν ήδη σε όλη την Ιαπωνία. Οι Μογγόλοι θα μπορούσαν να πληγωθούν, θα μπορούσαν να επιβραδυνθούν, θα μπορούσαν να ματώσουν. Το πιο σημαντικό, οι στρατοί των κληρωτών τους θα μπορούσαν να αποθαρρυνθούν. Αυτό που συνέβη στη συνέχεια συγκλώνησε ακόμη και τους σκληροτράχυλους Μογγόλους. Καθώς έπεσε το σκοτάδι, φώτα εμφανίστηκαν στα βουνά της ηπειρωτικής Ιαπωνίας. Φωτιές σηματοδότησης, αλλά διατεταγμένες σε μοτίβα που φαινόταν να δείχνουν μαζικές κινήσεις στρατευμάτων. Ο ψυχολογικός πόλεμος συνεχίστηκε. Η Ιαπωνία ήταν έτοιμη. Η Ιαπωνία περίμενε. Η Ιαπωνία θα έκανε την Τσουσίμα να μοιάζει με έλεος. Αλλά οι 80 σαμουράι είχαν φυτέψει έναν σπόρο που θα γινόταν η σωτηρία της Ιαπωνίας. Η θυσία στην Τσουσίμα μεταμόρφωσε την Ιαπωνική αντίσταση. Μέσα σε 24 ώρες, οι τακτικές παρατηρήσεις του Σουκεκούνι είχαν εξαπλωθεί σε κάθε υπερασπιστή διοικητή. Σαμουράι σε όλη την Ιαπωνία μελετούσαν πως 80 άνδρες είχαν προκαλέσει 500 απώλειες. Έμαθαν να στοχεύουν Μογγόλους αξιωματικούς, να εκμεταλλεύονται τις καθυστερήσεις των βομβών κρότου και να επιτίθενται σε γραμμές ανεφοδιασμού. Αλλά ο ψυχολογικός αντίκτυπος ξεπέρασε τον τακτικό. Η ιστορία της τελευταίας μάχης της Τσουσίμα εξαπλώθηκε σαν πυρκαγιά. Ποιητές συνέθεσαν μπαλάντες. Οι ιερείς ανακήρυξαν τους 80 σαμουράι ως κάμι, προστατευτικά πνεύματα. Το πιο σημαντικό, οι διασπασμένες φυλές των σαμουράι ενώθηκαν για πρώτη φορά εδώ και γενιές. Αν 80 άνδρες μπορούσαν να αντιμετωπίσουν 20.000, τι θα μπορούσαν να καταφέρουν 10.000 σαμουράι. Οι Μογγόλοι πέρασαν 3 ημέρες στην Τσουσίμα, πολύ πίσω από το πρόγραμμα. Κάθε ώρα καθυστέρησης επέτρεπε στην Ιαπωνία να κινητοποιηθεί. Όταν οι μογγολικές δυνάμεις τελικά αποβιβάστηκαν στον κόλπο Χακάτα, δεν αντιμετώπισαν διασκορπισμένους υπερασπιστές, αλλά οργανωμένη αντίσταση που εφάρμοζε τα μαθήματα της Τσουσίμα. Εδώ συνδέονται τα ιστορικά νήματα. Η άγρια Ιαπωνική αντίσταση που εμπνεύστηκε από την Τσουσίμα παρέτεινε τις μάχες μέχρι να πλησιάσουν οι εποχιακές καταιγίδες,
όταν οι καμικάζι, οι θεϊκοί άνεμοι, κατέστρεψαν τον Μογγολικό στόλο. Οι Ιάπωνες υπερασπιστές το είδαν ως τα πνεύματα των 80 σαμουράι που υπερασπίζονταν την πατρίδα τους. Οι σύγχρονοι στρατιωτικοί θεωρητικοί μελέτησαν την Τσουσίμα ως μάθημα για τον ασύμετρο πόλεμο. Πώς νικάς έναν ανώτερο εχθρό? Αλλάζεις τον ορισμό της νίκης. Ο Σουκεκούνι δεν μπορούσε να κερδίσει στρατιωτικά, οπότε κέρδισε ψυχολογικά. Μετέτρεψε τη βέβαιη ήττα σε στρατηγικό πλεονέκτημα. Τα παράλληλα μαθήματα αντιχούν σήμερα. Ο ψυχολογικός πόλεμος μπορεί να πολλαπλασιάσει τη φυσική δύναμη. Η θυσία με σκοπό αντιχεί μέσα στην ιστορία. Η τεχνική υπεροχή δεν σημαίνει τίποτα ενάντια στην αποφασιστική αντίσταση. Μερικές φορές, το να χάνεις τακτικά σημαίνει ότι κερδίζεις στρατηγικά. Σκεφτείτε αυτό το συγκλονιστικό γεγονός. Η Μογγολική Αυτοκρατορία, που είχε κατακτήσει από την Πολωνία μέχρι την Κορέα, δεν εισέβαλε ποτέ με επιτυχία στην Ιαπωνία. Οι σπόροι αυτής της αποτυχίας φυτεύτηκαν σε μια παραλία στην Τσουσίμα, όπου 80 άνδρες επέλεξαν έναν θάνατο με νόημα από μια επιβίωση χωρίς νόημα. Η μαθηματική κομψότητα εκπλήσει τους ιστορικούς. 80 ζωές για 18 ώρες καθυστέρησης. Αυτές οι 18 ώρες έγιναν 3 ημέρες δισταγμού των Μογγόλων. Αυτές οι 3 ημέρες επέτρεψαν την Ιαπωνική κινητοποίηση. Αυτή η κινητοποίηση οδήγησε σε παρατεταμένη αντίσταση. Αυτή η αντίσταση επέκτηνε τις μάχες στην εποχή των καταιγίδων. Οι καταιγίδες κατέστρεψαν την εισβολή. Ο φιλοσοφικός στοχασμός αποκαλύπτει βαθύτερες αλήθειες. Οι σαμουράι δεν πέθαναν για την νίκη. Πέθαναν για το νόημα. Μεταμόρφωσαν τη στρατιωτική ήττα σε πολιτιστικό θρίαμβο. Απέδειξαν ότι κάποια πράγματα έχουν μεγαλύτερη σημασία από την επιβίωση. Η τιμή, η πατρίδα, η ιδέα ότι η ίδια η αντίσταση έχει αξία. Οι τελικές στατιστικές λένε ολόκληρη την ιστορία. Η δύναμη εισβολής των Μογγόλων, 20.000 στο πρώτο κύμα. Οι Ιάπωνες υπερασπιστές στην Τσουσίμα, 80 σαμουράι. Αναλογία ανταλλαγής 250-1. Αλλά ο απόϊχος είναι άπειρος. Κάθε Ιάπωνας στρατιώτης που πολέμησε τους Μογγόλους κουβαλούσε το μάθημα της Τσουσίμα, θάνατος πριν από την ατιμία, αντίσταση με κάθε κόστος. Στη στρατιωτική ιστορία υπάρχουν μάχες και υπάρχουν σύμβολα. Η Τσουσίμα ήταν και τα δύο. 80 άνδρες που άλλαξαν τη μοίρα 30 εκατομμυρίων. Ήξεραν ότι θα πέθαιναν. Αυτό ήταν το όλο θέμα. Μετέτρεψαν τη στρατιωτική αυτοκτονία σε ψυχολογικό πόλεμο. Έγραψαν ένα μήνυμα με αίμα που έλεγε «Κάθε ίντσα της Ιαπωνίας θα σας κοστίσει τόσο πολύ». 80 άνδρες επέλεξαν τον θάνατο και έσωσαν έναν πολιτισμό. Η πιο επιτυχημένη στρατιωτική αποτυχία στην ιστορία. Μερικές φορές το πώς χάνεις καθορίζει το αν κερδίζεις. Σας ευχαριστώ που με ακούσατε μέχρι το τέλος του βίντεο. Εκτιμώ πραγματικά κάθε στιγμή που μείνατε εδώ μαζί μου. Αυτή τη στιγμή είμαστε στο ταξίδι για να κατακτήσουμε τον στόχο των 1000 πρώτων συνδρομητών. Αν οι ιστορίες μου άγγιξαν την καρδιά σας έστω και λίγο, στηρίξτε με πατώντας τώρα το κουμπί της εγγραφής. Κάθε εγγραφή σας είναι τεράστιο κίνητρο για μένα να συνεχίσω να γράφω και να σας φέρνω ακόμα περισσότερες ιστορίες με νόημα. Γεια σας και τα λέμε στο επόμενο βίντεο.